Αν είσαι πρώτος στο φανάρι και σου μπαίνουν περίεργες ιδέες στο μυαλό, αν ανοίγεις τα παράθυρα όταν περνάς από τούνελ, αν... Αυτό. αν δεν χάνεις επεισόδιο Top Gear, Αν το αυτοκίνητο για σένα δεν είναι απλό μέσο μετακίνησης αλλά ένας τρόπος ζωής, τότε ναι, είσαι Petrolhead και είσαι στο σωστό κανάλι. είμαι ο Αντώνης Είμαι ο Ραφαήλ. και καλώς ήρθατε στους Petrolheads. Γιατί δεν έγινε η έκρηξη, ρε? Καλά ρε, δεν πάτησες το κουμπί. Το πάτησα. Ποιος έκανε τη συνδεσμολογία?